και θα κλείσουμε το δελτίο με κινηματογράφο. Ο Μπράνταν και έχει μια καλή καριέρα και μια ευτυχισμένη οικογένεια. Ζηλεύει τις τύχες που έχουν οι πάλι του φίλοι από το σχολείο. Η ταινία Χειρότερα δεν γίνεται προβλήθηκε στα φεστιβάλ του Τορόντο και της Ζυρίχης και ο Αλέξανδρος Λιζάρδος ήταν εκεί. Των γονιών καθρεφτίζονται στα παιδιά τους, άλλες φορές ξεκάθαρα και άλλες με παραμορφώσεις. Ο Μπραντ θέλει ο γιος του να τον ξεπεράσει, αλλά συνάμα να ζήσει τα χαμένα όνειρα μέσα από τη ζωή του. Αυτό είναι το θέμα της ταινίας, χειρότερα δεν γίνεται. Well, the cynical part of me feels like a lot of times people gravitate to other people that they see as being, I don't know, can help them in life or at the same, you know, status level. So you know, I think that it is interesting over time how you see people, you know, kind of gravitating into their little milieu that, like, you know, is more defined by money and status than it is about anything else. How much do you think your parents' house is worth? My parents' house? Oh no. Like, 2 million? What does that matter? With violin, I have like an instrument to facilitate my emotions through, whereas acting, it's just you. It's me. Like, I'm the instrument. So, it's really therapeutic in both ways. And in violin, it's like very technical, and you have to have years of practicing and experience before you can kind of really master it. And I mean, of course, same with acting, it's just totally different. Η ταινία «Χειρότερα δεν γίνεται» παρουσιάζει διευρυμένα το πρώτο πρόβλημα που έχει να αντιμετωπίσει ένα παιδί στην σχεδόν ενήλικη ζωή του. Αυτό της αναγνωρισμένης εκπαίδευσης που αργότερα θα φέρει χρήμα και καταξίωση. I learned a Greek song because I thought maybe if when I went to Greece, if I sang a song in Greek, that maybe I would get free drinks. So I learned a song by Yannis Parios. Πιο καλή μοναξιά από σένα που δεν φτάνω. Μια σε βρίσκω, μια σε χάνω. Πιο καλή μοναξιά. And did you get free drinks for that? I did. And have you ever visited Greece? Not yet. Αξίζει να αναφερθεί ότι το μεγαλύτερο ποσοστό φοιτητών στα σημαντικά αμερικανικά κολέγια ή πανεπιστημιακά ιδρύματα αποπληρώνονται συνήθως από τον φοιτητή ακόμα και 10 χρόνια αργότερα από την ολοκλήρωση των σπουδών του. Daddy, having some kind of nervous breakdown or something. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το δελτίο μας. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Ακολουθούν οι αθλητικές ειδήσεις με την Κατερίνα Αναστασοπούλου. Από όλους εμάς, ένα όμορφο βράδυ.